ο αγαπών την εαυτού γυναίκα εαυτόν αγαπάς, ουδείς γαρ ποτέ την εαυτού σάρκα εμίσησεν, αλεκτρέφει κεφάλτη αυτήν, καθώς και ο Κύριος την Εκκλησίαν, ότι μέλιες μεν του σώματος αυτού, εκ της σαρκός αυτού και εκ των οστέων αυτού, αντί τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα και προσκοληθήσετε προς την γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο εις σάρκα μίαν. Το μυστήριον τούτο μέγα εστίν, εγώ δε λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησίαν, πλην και εμείς η καθένα εκαστός την εαυτού γυναίκα ούτως αγαπάτος εαυτός. Η δε γυνή την αφοβείται τον άντρα τον αγινόσκον. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου εγγυβάσει και το πνεύμα της σου εκ του κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Και ο εκείνο γάμος αγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και είναι η μύτη του Ιησού εκεί. Εκλήθη δε και ο Ιησούς και οι μαθηταί αυτού εις τον γάμον και εις θεοήσαντος είναι λέγει η μύτη του Ιησού πως αυτόν είναι φεύγουσι. Λέγει αυτή ο Ιησούς και ο Ιησούς και εμεί και τι είναι που μπορεί και Υιό. Λέγει η μύτη αυτού της διαγώνης ότι αν λέγει μη πείσατε ήσαν δε εκεί οι δύο ελίθιν εκ κείμενο εκ τον λογαριασμό των Ιουδαίων ώστε να μετεκάς δύο ή τρεις. Λέγει αυτής ο Ιησούς και μίσατε τα σιδέα σύδατος και γέμισαν αυτά έως άλλους και λέγει αυτής αυτοί κατενείς και φέρες αυτές και έλεγαν ώστε γεύτε το αρχιτρίξιν ο Κορίδος είναι και ηγημένον και ο κριτικός λυστής και διάκον είδησαν οι αντικόδες το είδος, ο νήτων και θείων